Αγαπητοί απόφοιτοι, επί το ορθότερον, αγαπητοί συνάδελφοι πια. Σας καλωσορίζουμε σε αυτή στην οικογένειά μας, σε αυτή τη δύσκολη στιγμή για την ανθρωπότητα. Στην εποχή του κορονοϊού, στην εποχή της αβεβαιότητας και ίσως του φόβου για πολλούς από τους συμπολίτες μας. Ορκομοσία μέσω τηλεδιάσκεψης πραγματοποιήθηκε στο Πανεπιστήμιο Κρήτης για 10 προπτυχιακούς, 9 μεταπτυχιακούς και 6 διδάκτορες της ιατρικής σχολής. Πρόκειται για έναν πρωτοποριακό τρόπο ορκομοσίας για τα ελληνικά δεδομένα, γεγονός που προκάλεσε η πανδημία του κορονοϊού. Φοιτητές και καθηγητές έζησαν μία μοναδική εμπειρία μπροστά στις οθόνες των υπολογιστών τους. Πάντα στέκει πάσας. Ίστορας πιεύμενος, επιτελέα ποιήσιν, κατά δύναμη και κρίσιν εμήν, όρκον τόνδε και ξυγραφήν τίνδε. Ο κορονοϊός έχει επιφέρει αλλαγές σε όλους τους τομείς της καθημερινότητας και έτσι επιστρατεύτηκε αυτός ο εναλλακτικός τρόπος διεξαγωγής της ορκομοσίας που σίγουρα δεν θα ξεχαστεί από τους σημερινούς πρωταγωνιστές. Να τηρώ με τη βοήθεια του Θεού παραπάνω υποσχέσεις όλη μου τη ζωή. Πρόκειται για μία διαδικασία η οποία πραγματοποιείται για πρώτη φορά σε ελληνικό πανεπιστήμιο σε μία περίοδο που το κυρίαρχο ζητούμενο είναι ο περιορισμός της εξάπλωσης του κορονοϊού. Ρουσάκη, Ελένη. Ευχαριστώ πολύ για την τιμή. Καλή στα διαδρομία. Η ορκομοσία έγινε σε ζωντανή μετάδοση και οι φοιτητές μπορούσαν έστω και με αυτόν τον τρόπο να έχουν κοντά τα μέλη της οικογένειάς τους με τα οποία βρίσκονται μαζί μέσα στο σπίτι. Και να τηρώ εχεμήθεια σε ό,τι αυτοί μου εμπιστεύονται. Και να τηρώ εχεμήθεια σε ό,τι αυτοί μου εμπιστεύονται.